La musica, guarda, adesso che questa si è mania. Salut! Γεια σου, Ίντζι, τι κάνεις? Ελπίζω να με θυμάσαι. Βεβαίως. Είδες λοιπόν η Έλεν τη σύμπτωση ήρθε χθες και ήρθε και ο Μουρατάκης με την Ιμάνη χθες. Και έτσι ειδωθήκανε. Μόνο που μας λείπεις, μωρό μου, τι κρίμα. Πόσο θα ήθελα να ήσουν εδώ κι εσύ. Μου έλεγε και Τούλα ότι σκέφτηκες να έρθεις. Αλλά ήμουν βεβαία ότι δεν θα περνούσες όμορφα, γιατί δεν θα έχεις τα παιδάκια σου, δεν θα έχεις τον άντρα σου και έτσι ήταν καλύτερα να μην έρθεις. Τώρα όσο για τα Χριστούγεννα δεν ξέρω, θα το σκεφτώ ακόμα η Ζούλα. Εύχομαι να είστε καλά, να περάσετε όμορφα και τα λοιπά. Έλεν. Να μου φιλήσεις τα πιτσιρίκια, την Ελίνα και τον Σύφη, πολλά φιλιά στον Τέρι και σε όλους που γνώρισα στην Αίγυπτο. Και ελπίζω την επόμενη φορά να σε δούμε και από κοντά. Σωστά. Μου έλεγε πραγματικά, μου έλεγε η Ίντζια, όπως λένε και οι Γάλλοι, μου έλεγε και Τούλα, πόσο πολύ είναι, τι χαριτωμένος που είναι ο Σύφη. Μου λέει, καλά, η Λίνα την ξέρεις, τη Λίνα και τα λοιπά, είναι πολύ όμορφο κοριτσάκι. Αλλά αυτός ο Σύφης, άσε που είναι χαριτωμένος, μα είναι και πάρα πολύ καλό παιδί. Φίλησέ μου πολύ και το Τέρι, σε φιλώ πάρα πολύ, σε αγαπώ αγάπη μου, το ξέρεις βέβαια. Και να μας γράψεις και κανένα γράμμα που δεν ερχόμαστε σε επαφή. Σκέψου, σωστό. Σκέψου η Ζούλα ότι από τότε που έφυγε ο Μουράτα, αν πήρα ένα σου γράμμα, δεν θυμάμαι, ίσως να πήρα ένα γράμμα. Άσχημο μωρό μου, δυο λογάκια τουλάχιστον, ευτυχώς που ο Μουράτ γυρίζει στο Κάιρο και έτσι μαθαίνω νέα σας. Γεια σου, Καρδούλα. Je vous aime beaucoup. Oui, moi aussi. Non, je vous adore. Qu'est-ce que vous voulez encore, hein? Voilà, c'est ça. Η Μάν δεν μπορεί να έρθει μαζί μας, γιατί είναι με το νυχτικό της, οπότε βλέπεις εγώ σημειοστολίστηκα. Όμορφη, να δεις τη Μανούλα όμορφη, να μην λες ότι έχεις άσχημη Μανούλα. Εντάξει. Πολλά φιλιά. Κάτσε να της δείξουμε το αυτό. Πρέπει να πηγαίνεις σιγά σιγά για να δες. Δες το σιφάκο. Δες τον μέσα μια ωραία κορνίζουλα που τον έβαλα. Τον βλέπεις, το σιφάκο. Και ένα μικρό δεντράκι χριστουγεννιάτικο. Με παίρνεις τώρα και εμένα. Ναι. Ξέρω δηλαδή. Ναι. Τι άλλο να σου δείξω, δεν έχω και τίποτα άλλο να σου δείξω, μωρό μου. Τίποτα άλλο, καρδιά μου, καινούργιο, όλα τα ξέρεις. Λοιπόν, γεια σου καρδιά μου και πάλι. Γεια σου, μωρό μου. Πολύ ωραία λουλουδάκια, πάρα πολύ όμορφα. Πού τα ξέρουμε εμείς, ένα μαγαζί είναι και λέγεται αυτή στη Ιταλιά. Αυτό το έκοψες τώρα. Καινούριο στυλ είναι. Έπρεπε και εγώ να πάω στην δουλειά προχθές και είχα τσαμούτσες να βάλα καμπουλία. Τα μαλλιά σου την άλλη φορά ήταν πάρα πολύ όμορφα. Μόλις γίνανε ωραία πήγε τα κανανά. Κοίτα πώς τα άκουσε. Την κουρέψανε, την βάλα κάτω και την... Αλλιώς εσύ παλιές μου τα άκουσες. Λέω έτσι τα κουμπάκια μόνοι μου. Τι ωραίο είναι, γιατί την δεν την αγαπάς τότε που της λες πως είναι. Είναι και 10 μέρες τώρα, κάθε μέρα λουζόμουν. Έλα, ο Χρήστος σου μιλάει. Μάθαινε η υπομονή σπιτάριζε. Αυτό έτσι τα είπα και εγώ, δεν χρειάζεται να δώσω και 2 χιλιάρικα. Κοίταξε, θα μακρίνουνε. Ελενίτσα, θα μακρίνουνε. Το βλέπεις? Χριστούγεννα τώρα μια θεία θα Εγώ το βλέπω. Είναι, τι κάνεις. Τα μωράκια. Χαιρετισμούς το στο συμφάκι μου, το συμφάκι μου, Το συμφάκι μου, το συμφάκι μου. Το συμφάκι μου, Και μαμίτα. χαιρετισμούς στον Τέρι. μαμίτα. Πολλά χαιρετίσματα. Σας περιμένουμε. λίγο παιδιά. Το καλοκαίρι πια. Μαμίτα, μαμίτα. Μου έλεγε μαμίτα. Μαμίτα. Σύφη. Πρέπει να είναι στάση και λογούνα. Άκου, σε Λίνα. Και ο Δημητράκης, ο Δημήτρης μας. Μαμίτα. Σε ορτάζουν σας. Και Τούλα, Και μαζί σου η μαμίτα. και Τούλα, χρόνια σου πολλά και καλά. Να σε χαιρόμαστε. Και ο Δημητράκης, το θυμάσαι η Τζούλα, το Δημητράκη. Πώς δεν τον θυμάται, αστείο πράγμα. Από τη μεριά που κατεβαίνουν ή ανεβαίνουν. Χριστός Πριν φτάσουν στον hotel ακόμα. Έχει φωτογένεια, ανέβατε φωτογραφίες. Πριν φτάσουν στον Ναι, μόλις περάσουμε κάτω. Έχουμε έρθει η Τζούλα. Είναι ωραίο παιδί, ωραίο παιδί. Τζούλα, έχουμε έρθει ωραίο παιδί, δεν ξέρω. Ξέρω ότι βγαίνει ωραίο. Σήμερα είναι ο Αγίας Εκατερίνης. Γι' αυτό τη φωνάζουμε και Κατερίνα. Εγώ το προτιμώ από το κέρδη, είναι πιο όμορφο, δεν είναι τη Βέβαια λέσβεση. αυτά, ναι.
Έχουμε έρθει λοιπόν να την ευχηθούμε. Όλοι λέγαμε μακάρι να ήσουν και εσύ εδώ πέρα. Σε είδαμε όμως την ταινία, είδαμε την ταινία. Α, ναι, είδαμε την ταινία, σωστά, είδαμε την ταινία και του Σύφη. Από τα γενέθλιά τους, ναι. Πόσο έγινε? Είναι 5 το κοριτσάκι και 3 το αγοράκι. Μεγάλο, δεν ξεκινούμε στο παιδί. Η Λίνα έχει φτάσει τη μικρή. Όχι, στην ταινία δεν είναι, ψήλωσε λέει μετά. Ένα φορά 32 παπούτσι, για σκέψου καλέ. 32. Είναι καλέ. Για 5 χρονών παιδί μεγάλο. 5 χρονών. Πολύ ανεπτυγμένο, Και ανεπτυγμένο και στο μυαλό. στο μυαλό. Όταν λέει Πετρούλα, your lipstick beautiful. Lovely Πετρούλα, lovely. Μόλις με πήρανε από το... Μόλις με πήρανε από το... Βεβαίως τη θυμάσαι. Πρέπει να με θυμάται. Μόλις με πήρανε από το αεροδρόμιο μου έλεγε αυτά τα πράγματα το μικρό. Αγγλικά, και μιλούσε με μιλάει με τα παπάτια αγγλικά αυτές. Το βαλάκι, το βαλάκι. Πάμε αγγλέ, πρέπει. Λινάκη. Πες μας τίποτα βάλια να σου Τι να πω, τι να πω ότι τους περιμένουμε. Πες τους ότι σε γράψανε σήμερα. Πες τους ότι σε γράψανε. Χθες το βράδυ, όχι σήμερα. Με γράψανε οι ίδιοι, με γράψανε το αυτοκίνητο. Χθες το βράδυ. Πόσο με πληρώσει. 12.000. Πέρασα το κόκκινο. Αλλά για μάλις. Πέρασε το κόκκινο. Είναι εξωτερική, είναι το πιο επικίνδυνο. Έχει 5. Πού το πέρασες και εσύ και δεν το Αριστοτέλους ήμουν. Δεν το είδες. Πώς δεν το είδα, μόλις είχε ανάψει. Λέω να το περάσω, να μην το περάσω, να το περάσω. Και με πλησιάζει από πίσω, πού να δω εγώ το κόκκινο. Και μου λέει, μου κάνει έτσι. Στην άκρη. Πήγα και εγώ στην άκρη. Άρχισε να το παρακαλάω να το σβήσει, τίποτα μου λέει από πίσω. Είδες κι άλλοι που είναι. Δεν μπορούμε τίποτα να κάνουμε. Λέει κακές θα σου μείνει. Όχι, τι θα κάνεις εκείνη την ώρα. Έτσι όμως δεν θα ξαναπεράσεις. Πρόσεχε, έτσι πάει. Δεν θα ξαναπεράσεις. Με κόκκινο πάει, τέλειωσε. Μπορεί να μου το σβήσουν γι' αυτό. Να τα σβήνουνε και γι' αυτό. Η κόρτα ήτανε. Πόντα νομίζω. Δεν ξέρω, είναι πολύ αυστηρά τώρα βέβαια. Αν θα τα σαν παλιά αμαρτία σε θέλω. Άλλο, κάτσε μια στιγμή τώρα, πάρα σε... Με γραφώ. Βλέπετε από μέσα η βάλια, η βάλια, η βάλια. Άντε καλά σε αυτό λιγάκι, με χαλιά. Και τα λουλουδάκια της Ολίβιας. Σας merci, madame. Πολύ ευγενικό από μέρος σας, πάρα πολύ ευγενικό. Μπράβο, Νιτζάκη μου, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μπράβο. Προχώρησε λίγο έτσι. Ναι, ήθελα σε αυτό πριν λιγάκι να πάρει και βάψε σε αυτό το μάτι. Γεια σου, Ολίβια. Να, τι κύριε, είστε καλά. Μήπως κοντά, πολύ μη βάζει κοντά. Θα τραγουδήσετε, θα τραγουδήσετε. Ναι. Έλα, δεν το πήρες προηγουμένως. Όχι όλο, δεν πρόλαβα όλο. Σ' αγαπώ σαν το γέλιο του Μάη, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ σαν παλιά αμαρτία σε θέλω. Σ' αγαπώ σαν το γέλιο του Μάη, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ σαν παλιά αμαρτία σε θέλω. Μπράβο, μπράβο. Ωραία, πολύ ωραία. Θα πει κάτι άλλο. Δεν έχουμε λίγο μουσική τουλάχιστον να χορέψουμε. Πού είναι η Για μουσική? λαμπάδα, λαμπάδα. Λαμπάδα. Αν δεν αφήσει ένα... Τι να πάμε. Δεν ξέρετε, ούτε έχω μουσική ούτε τίποτα. Χθάραμε και την Ένα πάρουμε την ίνση στο τηλέφωνο. Γεια.
και να βρω κανένα κασέτα. Είδα. Αλλό, Ίντζι. Α, γεια σου Ίντζούλα μου, τι κάνεις καρδιά μου, καλά είσαι? Αυτά τα κάνω όλα για να δεις ότι πάντα είσαι στη σκέψη. Άσχετο εσύ αν δεν μου γράφεις πάντα στην καρδιά. δυο λόγια. Κακό παιδί, κακό. Έλα τώρα που θα έρθει ο Μουρατάκης θα σου πει όλα τα νέα. Φιλάκια σε όλους, σε αγαπώ, σε λατρεύω, γλύκα μου. Γεια σου. Εμάς και βρούμενοι τώρα. Αναζία μας. Άκου μου λέει να βάλω το φως εκεί πέρα, να βγάλω τη μουσική. Όχι, καλά είναι, ωραία, καλά είναι. Θα βάλουμε την Ανούλα. Εντάξει, δεν θα πω διαφορά πώς είναι. Πάρε με εδώ. Κι αυτό καλώς ήρθες ειρήνη. Σαν αρχίζει με μας και χαρούμενη τώρα. Την γαλάζια μας ώρα. Δεν απαντάει, Δεν είναι. Δεν είναι. Άρα. Σαν ήταν τα σέντεξα. Όταν γελάς και με κουράζει. Ατάκη, άκου τι γίνεται εδώ. Ακούς. Εδώ παιδάκι μου έχουμε βίντεο, μας τραβάνε βίντεο. Αλλά, έλα να δεις το Μουράτη μας τραβάει βίντεο εδώ πέρα και τραγουδάμε και χορεύουμε. Άντε σήκω και έλα. Μην πας τώρα στο γιατρό. Πάνε αύριο. Έλα Βρετάκι τώρα. Καλά, εσύ κάνεις πάντως. Αυτά είναι πιο καλά πάντα. Άντε καλά, άντε, γεια σου. Γεια σου. Για εσένα ποιος πάει, εσένα. Πάει εσένα. Πολύ ωραία θα πάει. Ναι, ωραία, ωραία. Ευαλία μου σε μισή.